Γεια σας φίλοι και φίλες του YouTube, Νίκος Χ005 εδώ πέρα και σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε για την κατάσταση του καναλιού. Θα ήθελα να σας πω ότι το βίντεο που είχα φτιάξει με το Minecraft πήρε, θα έλεγα, αρκετές προβολές για το πρώτο μου βίντεο ουσιαστικά. Και είμαι πολύ περήφανος για την κατάσταση και τα αποτελέσματά του. Τώρα σίγουρα θα περιμένετε καινούρια βίντεο, αλλά το θέμα είναι ότι δεν είχα ούτε το χρόνο, ούτε είχα πλάνα, γιατί δεν ήξερα, να σας πω την αλήθεια, τι να κάνω. Λοιπόν, να ξέρετε ότι ουσιαστικά οι διακοπές έχουν τελειώσει, θα αρχίσουν τα σχολεία. Εγώ το έχω τελειώσει το σχολείο εδώ και χρόνια. Θα αρχίσω σε μια σχολή, τη φοιτησή μου, και θα έχω την ειδικότητα τεχνικός αυτοματισμών, γιατί όχι. Και επίσης θα έχω και κάποια δουλίτσα που θα κάνω, γιατί πρέπει να έχω και εγώ το δικό μου εισόδημα, κάπως θα πρέπει να επιβιώσω και εγώ ως άνθρωπος. Και τι άλλο? Ναι, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την υπομονή που είχατε. Θα ανεβάσω σύντομα βίντεο, έχω κάποιες ιδέες και θα εξελιχθεί το κανάλι μου. Εντάξει? Λοιπόν, τι άλλα, τώρα κάθομαι εγώ σε ένα πάρκο εδώ πέρα και αράζω αυτό. Πάντως, πώς να το πω, είναι ευχάριστο για εμένα να είμαι εκπρόσωπος σε αυτό το βίντεο, και γι' αυτό θέλω να σας πω ότι έχω την τιμή μου που είχα το δικαίωμα να έχω ένα λόγο για την κατάσταση του καναλιού. Λοιπόν, όπως σας είπα, θα βγει καινούριο βίντεο, να το περιμένετε, δεν θα αργήσει πολύ. Θα αρχίσω και εγώ με τη σχολή μου, με τη δουλίτσα μου. Εύχομαι για τα παιδιά που είναι ανήλικοι καλή σχολική χρονιά, για τους φοιτητές επίσης καλές σπουδές, όπως και σε μένα. Εύχομαι να έχετε όλοι σας υγεία και καλοπέραση. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Νίκος Χ005 εδώ πέρα, σας χαιρετώ. Γεια! Λοιπόν, τα λέμε, μάγκες. Αντίο!